Λοιπόν, με είτε συνηθίσει να ψαρεύω με οικονομικό εξοπλισμό. Έκανα οικονομίες όμως για να πάρω ένα κόσμημα εδώ. Είναι σε μια σωλήνα μεγάλη, φαντάζεστε τι μπορεί να είναι. Το πήρα από το φίλο μου τον Μιχάλη τον Αλλαγέννη από τη Μυτιλήνη. Όπως βλέπετε εδώ λέει εξώκα. Οπότε σας περιδιάζει τι μπορεί να είναι. Για να δούμε. Εντάξει, εδώ μέσα ευτυχώς με τις μεταφορικές που έχουμε, επειδή τα πετάνω όπως να είναι, δεν πρόκειται να πάθει τίποτα. Είναι πραγματικά κόσμημα αυτό το... Πω. Αμάν. Ωραία θικούλα. Εξώκα εδώ. Εντάξει. Πανάλαφρο σε πρώτη φάση για να δούμε, να τα ανοίξουμε και να το δούμε. Έχει φερμουάρ εδώ. Με τη θήκη αυτή μπορεί να μην είναι σκληρή, αλλά για να χτυπήσει δεν παθαίνει κάτι. Βγαίνει το καλαμάκι. Πω. Είναι πανέμορφο. Είναι πανέμορφο. Μονοκόμμα το καλάμι, Εξώκα Black Buster λοιπόν παιδιά. Max 240. Εδώ τι λέει, κοίτα εδώ. Φαίνονται τα γράμματα. Εξώκα Black Buster. Slow pitch jigging. Max 240. Εντάξει, υπέροχο, πανάλαφρο. Θα κάψω καρδιές με αυτό το καλάμι. Design το εντάξει, απίστευτο. Πολύ όμορφο. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω. Πολύ σύντομα. Γεια σας.